Και μια σύντομη αναφορά στις αθλητικές δραστηριότητες του. Ο Πανάγαθος Θεός να σας ενισχύει, να σας δίνει δύναμη στις οικογένειές σας. Καλή χρονιά σε όλους. Μαζί με τις δικές μου ευχές, κύριε Πρόεδρε, να μεταφέρω και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Πιμενάρχου μας, Μητροπολίτου Διδημοτίου Χορεστιάδος, κυρίου Δαμασκηνού, ο οποίος λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να παραστεί και να ευλογήσει την πίτα, αλλά έστειλε τις ευχές του για καλή χρονιά, υγεία και κάθε καλό. Χρόνια πολλά σε όλους. Ο Ποδηλατικός Αθλητικός Σύλλογος για τρίτη συνεχόμενη χρονιά θα κόψει την καθιερωμένη πρωτοχρονιάτικη πίτα. Την πρώτη χρονιά ήμασταν σε ένα μικρό καφενείο. Πέρυσι σε λίγο μεγαλύτερο χώρο και τώρα ήρθαμε σε πολύ πιο μεγάλο χώρο. Πιστεύω ότι το 2012 θα έχουμε περισσότερη συμμετοχή και πολύ περισσότερους φίλους. Ο Σύλλογος ξεκίνησε το 2008 σαν μια παρέα φίλων του ποδηλάτου και εξελίσσεται συνεχώς. Το 2010 που πέρασε, για να κάνω και ένα μήνα απολογισμό, ήταν μια σημαντική χρονιά για το Σύλλογο, όπου όλοι οι στόχοι που τέθηκαν από το Διοικητικό Συμβούλιο πραγματοποιήθηκαν 100%. Είχαμε απόλυτη επιτυχία. Ποιοι ήταν οι στόχοι που τέθηκαν το 10? Προχωρήσαμε στη μετανομασία του Συλλόγου. Από Ποδηλατικός Όμιλος Βορείου Εύρου γίναμε Ποδηλατικός Αθλητικός Σύλλογος Χορεστιάδος. Ο Σύλλογος απέκτησε τοπικό προσδιορισμό και έγινε και αθλητικός. Είχαμε θέσει ως στόχο να εμφανιστούμε με την θερινή στολή του Συλλόγου και να έχουμε και χορηγούς, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν στην προσπάθειά μας. Έχουμε και θερινή στολή και χορηγούς στο Σύλλογό μας. Είπαμε να προχωρήσουμε σε χειμερινή στολή και ήδη πριν τα Χριστούγεννα παρελήφθησαν οι χειμερινές στολές και όλοι σας όσοι δηλώσατε τις έχετε παραλάβει και θα τις φορέσετε και θα εμφανιστούμε στους δρόμους. Ένας από τους στόχους ήταν να αναγνωριστεί ο Σύλλογος από την Ελληνική Ομοσπονδία Ποδηλασίας και να γίνει και μέλος και της Ένωσης Ποδηλατικών Σωματείων Μακεδονίας Θράκης. Με αυτόν τον τρόπο θα αποκτούσαμε αγωνιστική, θα έλεγα, υποδομή και θα προχωρήσουμε πολύ περισσότερο στην ανάπτυξη του ποδηλάτου στην περιοχή μας. Ο Ποδηλατικός Αθλητικός Σύλλογος Ορεστιάδας Ρήσος δημιουργήθηκε με σκοπό να αναδείξει το ποδήλατο ως μέσο άθλησης, διασκέδασης και μετακίνησης, να δημιουργήσει φιλικές πόλεις, να φέρει πιο κοντά ανθρώπους που αγαπούν το ποδήλατο μέσα από δράσεις και ποικίλες εκδηλώσεις, όπως ήταν και η εκδήλωση της Κοπής της Βασιλόπιτας. Δώσουμε τις ευχές μας και να πούμε ότι εύχομαι οι στόχοι που έχετε βάλει να υλοποιηθούν και αυτοί όπως υλοποιηθήκαν αυτοί που αναφέρατε. Τώρα για τον αριθμό των μελών πιστεύω ότι θα αυξηθεί. Γιατί και οι τιμές της βενζίνης είναι τέτοιες που θα μας βάλουν όλους να πηγαίνουν με τα ποδήλατα και η ζωή μας γίνεται ποδήλατο σιγά σιγά. Οπότε πιστεύω ότι το ποδήλατο αποτελεί τη μόνη λύση και εσείς σαν πρόεδρος οφείλετε να συμπαρασύρετε όλο τον κόσμο και να τους προσελκύσετε να έρθουν. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά σε όλους και όπου μπορούμε να βοηθήσουμε είμαστε στη διάθεσή σας. Πριν από 3 χρόνια, σε εκείνο το μικρό καφενείο που αναφέρατε, που είναι ένας χώρος όπου πολλοί άνθρωποι που αγαπούν τον αθλητισμό μαζεύονται, ήμουνα κι εγώ. Και ομολογώ ότι στα 3 αυτά χρόνια είδα μία αλματώδη ανάδειξη του θέματος ποδήλατο, των αθλητών, του αθλητισμού μέσω του ποδηλάτου στην περιοχή μας και αυτό πιστεύω ότι οφείλεται στις προσπάθειες που καταβλήθηκαν από όλους όσους εδώ και 3 χρόνια ασχολήθηκαν συστηματικά. Και αυτούς οι οποίοι είναι γεννήματα θρέματα της Ορεστιάδας, αλλά και αυτούς οι οποίοι δεν είναι γεννήματα θρέματα της Ορεστιάδας και φέρανε και κουβαλήσανε την αγάπη τους για το ποδήλατο από άλλες πόλεις της Ελλάδας. Γι' αυτό και τους ευχαριστώ θερμά. Γιατί η παρουσία σας εδώ και η συνεργασία που δείχνετε, η αγαστή συνεργασία που δείχνετε με τους ντόπιους ποδηλάτες καταφέρνει και φτιάχνει κάτι πολύ μεγάλο. Και τους στόχους που είπατε προηγουμένως είμαι σίγουρος θα τους πετύχετε. Γιατί θα τους πετύχετε μέσα από μια συνεργασία την οποία την έχετε αποδείξει τα τελευταία χρόνια. Πλέον στις δύσκολες καιρούς που θα περάσουμε, μόνο μέσω αυτής της συνεργασίας θα μπορέσουμε να επιτύχουμε στόχους και να έχουμε αποτελέσματα. Εγώ θα ήθελα παραδείγματος χάρη
να δημιουργηθεί ένας ενιαίος φορέας, στον οποίο θα μπαίνουν όλες αυτές οι δραστηριότητες, οι αθλητικές και το ποδήλατο. Γι' αυτό και επιμέναμε στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο για την ίδρυση ενός νομικού προσώπου του Δημοτικού Αθλητικού Κέντρου Ορεστιάδας. Γιατί μέσα σε αυτό θα μπαίνανε όλοι αυτοί οι αθλητικοί σύλλογοι και όλοι μαζί θα μπορούσαν να κάνουν πολύ μεγαλύτερα πράγματα με τη βοήθεια του νομικού αυτού προσώπου. Αυτό λοιπόν το πράγμα πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουμε πράξη. Και σύλλογοι σαν το δικό σας να μπορούν να αναδεικνύονται ακόμα περισσότερο σε πανελλαδικό επίπεδο με τη βοήθεια πλέον του Δήμου την έμπρακτη. Γιατί τώρα, όπως είπατε, εσείς θα κάνετε ένα ποδηλατικό γύρο του Δήμου Ορεστιάδας στις 3 Ιουνίου. Εγώ το κρατάω στο μυαλό μου. Δεν ξέρω όμως αν θα μπορώ ως Δήμος να βοηθήσω εμπράκτως και οικονομικά σε αυτή την προσπάθεια. Ενώ μέσω ενός νομικού προσώπου θα μπορούσε κάλλιστα να γίνει αυτό το πράγμα. Παρόλα αυτά, έχουμε πολύ καιρό μπροστά μας. Εγώ πιστεύω ότι η σύνεση θα πριτανεύσει και θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί, γιατί όλοι τον αγαπάμε τον αθλητισμό. Δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος στην περιοχή που δεν αγαπάει τον αθλητισμό και τα αθλητικά δρόμενα. Το ποδήλατο το αγαπήσαμε πολύ περισσότερο με την παρουσία σας στην περιοχή. Κυκλοφορούμε οι περισσότεροι με τα ποδήλατα και πολύ σωστά είπε και ο κ. Βουλευτής, είναι το εναλλακτικό μέσο πλέον στα χρόνια που έρχονται λόγω της ακρίβειας. Θα το στηρίξουμε το ποδήλατο. Θα στηρίξουμε και αυτούς που το στηρίζουν. Μπροστά είναι ο καιρός για να το αποδείξουμε όλοι μας. Θέλω να είστε γεροί, υγεία σας εύχομαι και καλές πεταλιές. Το πιο βασικό είναι να έχουμε καλή χρονιά με υγεία. Αν έχουμε αυτό, νομίζω ότι και έχουμε και την ιδιοσυγκρασία και τις ικανότητες και τις δυνατότητες να ανταπεξέλθουμε ως Έλληνες πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να είναι όλα να φαίνονται απεσιόδοξα, αλλά εμείς από εδώ πρέπει να στέλνουμε το μήνυμα ότι μπορούμε να το παλέψουμε, να το προσπαθήσουμε. Όσον αφορά το σύλλογο, οφείλω να ομολογήσω ότι δεν είμαι ποδηλάτης. Το κίνητρο σε πρώτο βαθμό μου το έχουν δώσει τα παιδιά μου και σε δεύτερον η πολύ καλή προσπάθεια που κάνει τα 3 τελευταία χρόνια μέσα από την ενεργοποίηση των μελών σας, μέσα από το σύλλογο που έχετε δημιουργήσει. Είναι ένα κίνητρο για μένα να μπορέσω να ενταχθώ και εγώ στις τάξεις σας. Αλλά δεν ήρθαμε εδώ για να μιλάμε για μένα. Εκείνο που νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε, και η Δημοτική Αρχή και εμείς που είμαστε στην μειοψηφία, ότι τέτοιοι σύλλογοι, τέτοιες προσπάθειες πρέπει να στηρίζονται. Θέλω να είμαι αισιόδοξος και σε αυτό ότι θα βρούμε τον τρόπο και ο κύριος Δήμαρχος αλλά και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι να μπορέσουμε να ενισχύσουμε οποιαδήποτε όμορφη πρωτοβουλία παίρνετε. Καλή υγεία σε όλους. Απλά χαίρομαι γιατί βρίσκομαι φίλους. Χαίρομαι γιατί μια πρωτοβουλία που είχαμε τότε 20 άνθρωποι την αναπτύξαμε σε 2 χρόνια με τόσες δραστηριότητες και με πολλές επιτυχίες. Πραγματικά ο χρόνος στα 2 χρόνια δηλαδή είναι πάρα πολύ λίγα με τόσα πολλά που έχει πετύχει ο Σύλλογος. Βέβαια στο Σύλλογο συμπεριλαμβάνονται και αυτοί που δεν είναι παρόντες σήμερα και αυτοί που είμαστε εδώ. Και ένα δεύτερο που θέλω να τονίσω είναι ότι το ποδήλατο το κάναμε τρόπο ζωής. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Πέρα από εκεί βέβαια το τι θα βγει σε αθλητικό επίπεδο ακόμα καλύτερα. Αρχίσαμε και γινόμαστε πλέον πανελλήνια γνωστά αλλά και στις διπλανές χώρες Τουρκία, Βουλγαρία.